που έρχεται το βράδυ, κάτι ελαφρύ λέω να φάω. Γιατί όπως λέει και μια παραμία, το πρωί σαν βασιλιάς, το μεσημέρι σαν πρίγκιπας και το βράδυ σαν φτωχός, οπότε λέω να φάω ένα βουλάκι. Έχω δύο κοριτσάκια, 12 και 8 ετών. Είναι δύο τελείως διαφορετικοί χαρακτήρες. Η Μυρσίνη για μένα, με δύο λέξεις, είναι ήρεμη δύναμη, ενώ η Δήμητρα είναι ένας χύμαρος. Είμαι κοινωνική ανθρωπολόγος, εκπαιδευτικός. Όταν η μικρούλα έκλεισε 3 ετών και εγώ ξεκίνησα να δουλεύω 15 ώρες και 14 ώρες την ημέρα, εκεί τα πράγματα δυσκόλεψαν. Όταν έφυγε η μαμά, συνεχώς πήγαινα με την αδελφή μου από ένα μαγαζί, εκεί κοντά, και παίρνουμε μπισκότα Παπαδοπούλου. Πολλές φορές δεν προλάβανα να μαγειρέψω. Προτιμούσα να φτιάξω κάτι πρόχειρο ή να τους ικανοποιήσω μία λιχουδιά που θέλαν να φάνε. Της μικρής μου κόρης το βάρος άρχισε να αυξάνεται όταν άρχισαν να αυξάνονται και οι δικές μου ώρες εργασίας. Δεν με ένοιαζε τόσο η εξωτερική εμφάνιση, όσο τα, οι επιπτώσεις που μπορεί να έχουν τα περισσότερα κιλά σε ένα παιδάκι σε αυτή την ηλικία. Άρχισα να στρέφουμε, να μιλάω με ειδικούς, να διαβάζω άρθρα, να προσπαθούσα να αλλάξω κι εγώ και ο σύζυγός μου το συνδυασμό των τροφών. Νομίζω ότι μου κάνει κακό όλα τα γλυκά, γιατί έχουν μέσα ζάχαρη, τέτοια πράγματα, πατάτες, μόνο και μόνο επειδή το τηγάνι με το λάδι δεν κάνει καλό πολύ. Ασχολείται πάρα πολύ με τον αθλητισμό, κάνοντας δραστηριότητες όπως ποδηλασία, και αυτό μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ, πάρα πολύ σπουδαίο ρόλο στη ζωή μας. Παίζει η γιαγιά μας, η οποία είναι μακριά. Κοιτάζουμε την ευκολία, το εύκολο φαγητό, το εύκολο, το ετοιματζίδικο, το ένα. Αυτά είναι θάνατος. Η κουζίνα είναι η καλύτερη. Όχι τηγάνια, όχι ξύλια, λύπη και τέτοια. Ενώ άλλοι τα δέχονται. Εγώ όχι. Δηλαδή φτιάχνει πιο πολύ ελαφρύ φαγητά και δεν χορταίνουμε ποτέ. Αλλά προς το παρόν, όλα καλά. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να συμβάλλουμε όλοι μας, εκτός από την οικογένεια και το ίδιο το σχολείο. Γιατί τα παιδιά τη μισή τους μέρα την περνάνε στο σχολείο. Και έχω συνηθίσει να τρώω πατάτες από τον κήπο της. Δεν μου αρέσει το σπανακόριζο, μόνο και μόνο επειδή μοιάζει σαν μίξα. Ναι. Αλλά άμα είναι για να το φάω, πρέπει να το φάω με το ζόρι, αναγκαστικά. Είναι η μόνη μου επιλογή. Και το τρώω.